Έχετε ποτέ πονέσει το δάχτυλό σας από τραυματισμό, φλεγμονή ή αρθρίτιδα? Σας έχω τη λύση! Το νέο Finger Ice Pack της Jones προσφέρει άμεση ανακούφιση εύκολα, γρήγορα και με απόλυτη άνεση. Χάρη στο ευέλικτο, ελαφρύ του design και το μαλακό gel, εφαρμόζει τέλεια σε κάθε δάχτυλο, χωρίς να περιορίζει την κίνηση. Είναι ιδανικό για αθλητές, για όσους υποφέρουν από αρθρίτιδα ή ακόμα και μετά από μικρούς τραυματισμούς. Μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε και για ψυχρή και για θερμή θεραπεία, στο ψυγείο για πρίξιμο και φλεγμονές ή ζεστό για να χαλαρώσουν οι μύες και οι αρθρώσεις. Είναι επαναχρησιμοποιούμενο, ανθεκτικό και φτιαγμένο από ασφαλές στεγανό τζέλ. Το λουράκι του προσαρμόζεται σε κάθε μέγεθος και νιώθετε άμεσα τη διαφορά. Ανακούφιση στο λεπτό. Το νέο Finger Ice Pack της Jones είναι μικρό, πρακτικό και πάντα έτοιμο να σας προσφέρει άνεση. Δοκιμάστε το σήμερα!